Ευχαριστούμε που ήρθατε σήμερα. Και από εδώ ήρθα τώρα. Δημιουργούμε μια game engine. Και αυτό η ερώτηση που κάνουμε συνήθως είναι γιατί. Γιατί δημιουργείς game engine. Υπάρχει το Unity, υπάρχει το open source library, πολλά πράγματα που μπορεί να χρησιμοποιήσει, γιατί κάνει the wheel, reinvent the wheel. Και η ερώτηση μου είναι. Αλλά το σκέφτηκα. Γράφοντας την presentation και σήμερα το σκέφτηκα. Και θέλω να μιλήσω λίγο γι' αυτό. Και για την εμπειρία μου με game engine μέχρι και σήμερα. Το πρώτο μου παιχνίδι ήταν στο Commodore 64, το οποίο δεν ήταν game engine, ήταν basic, δεν χρειάζεται game engine, ήταν print και input στην ουσία. Και PESCI, το αντίστοιχο του ASCII, αλλά πολύ καλύτερο τότε, πολύ πιο πολλά σύμβολα. Μετά στην Amiga με το Amos, πάλι με basic. Και το 1995, στο Pixel, διάβασα ένα άρθρο. Τότε ήμουν γύρω στα 12 ετών. Το οποίο ήταν αυτό. Click and play. Το πρώτο game creator χωρίς προγραμματισμό. Ναι. Έξανε κάτι λάθο τότε. Αλλά για μένα αυτό ήταν όνειρο. Έψαξα διάφορα παιχνίδια με αυτό. Μετά συνέχισα με το Game Factory, επίσης το Click and Play, ο οποίος ο δημιουργός, έμαθα χτες ότι ο δημιουργός του Click and Play ήταν αυτός που φτιάξει και το Amos. Στα βήματα του δημιουργού, με την Media Fusion, για όσοι το ξέρετε, είναι ακόμα ζωντανό. Jamagic, ένα 3D με προγραμματισμό το οποίο δεν άντεξε πάρα πολύ. Over 3D, αρκετά γνωστό. Και Game Studio, 3D Game Studio, το οποίο ήθελε προγραμματισμό, ήταν 3D και το χρησιμοποίησα για αρκετά χρόνια, έτσι μερικά δικά παιχνίδια, ένα 3D RPG το οποίο είχα κάνει με μια ομάδα 3 ατόμων, το οποίο το δείξαμε και στην E3. Όταν το δείξαμε στην E3, πήγαμε στην E3 με ένα laptop και δίναμε τη set. Πιο πολύ αυτό έφερε μετά τη set, κανείς δεν με ενδιαφέρει ιδιαίτερα. Αλλά συνέχισα, έφτιαξα ένα FPS παιχνίδι πάλι με το 3D Game Studio. Μετά έφτιαξα ένα εργαλείο που φτιάχνει FPS παιχνίδια, το οποίο και κράτησε μερικά χρόνια. Και μετά αυτό έγινε. Θα μου απολέξω. Ναι. Δεν ξέρω πόσοι θυμάστε την σελίδα της Unity στα αρχικά της στάδια. Η δικιά μου αντίδραση όταν είδα κάτι τέτοιο ήταν αυτή. Και ρώτησα, θυμάμαι ότι με το που είδα κάτι τέτοιο, γιατί μέχρι τότε ήταν executables, ήταν φτιάχνω το παιχνίδι, το κατεβάζω κτλ. Και μπήκα, κατέβασα την Unity, μπήκα στο forum και ρώτησα πώς το κάνετε αυτό, πώς μπορείτε να έχετε 3D, τόσο καλά 3D σε browser. Και μου απάντησε ένας developer της Unity. Αλλά τη χρησιμοποίησα για αρκετά χρόνια. Και πάμε τώρα fast forward 3-4 χρόνια πριν, όπου ήθελα να φτιάξω ένα τρομερό για μένα παιχνιδάκι το οποίο θα έπαιζε παντού σε mobile που ήταν τώρα της μόδας, με τη Unity φυσικά. Δεν είχα φτιάξει με το Game Studio, αλλά Game Studio δεν μπορούσε να κάνει browser, δεν μπορούσε να κάνει τα υπόλοιπα. Και αντιμετώπισα βασικά προβλήματα, όπως HTML5 δεν είναι απαραίτητο, περιμένουμε στην Unity 5. Overkill, η Unity για όπως λέτε το παιχνίδι είναι εδώ. Αλλά η καθένα τύχη, το ένα feature που ήθελα ήταν μόνο διαθέσιμο στη Unity Pro. Οπότε δεν μπορώ να δώσω και το μετά που έκανα. Νομίζω ακόμα κανείς δεν καταφέρει. Και το πιο σημαντικό για μένα ήταν ότι δεν είχε τότε separation built-in. Δηλαδή, σου επέτρεπε να φτιάξεις παιχνίδι, σου επέτρεπε να φτιάξεις σωστά ένα παιχνίδι. Το έψαξα τότε για κάποια plugin τα οποία μπορεί να χρησιμοποιήσει και θα μιλήσουμε αργότερα για το separation. Αλλά για μένα είπα δεν υπάρχει λόγος να έχω τόσο overhead από το Unity για να φτιάξω αυτό που θέλω να κάνω, μπορώ να κάνω κάτι διαφορετικό. Το vision λοιπόν που είχαμε για το 3D Engine ήταν για την game engine που θέλουμε να κάνουμε είναι πρώτα απ' όλα να υποστηρίζει και 3D και 2D. Δεν υπάρχει τόσο μεγάλη διαφορά. Υπάρχει διαφορά στο rendering, αλλά όλα τα υπόλοιπα μπορούν να παραμείνουν κοινά. Data separation, programming και no programming. Όπως το ρίξα από την εμπειρία μου,
δεν με ενδιαφέρει τόσο πολύ, παλιά τουλάχιστον, να προγραμματίσω, όσο να φτιάξω παιχνίδια. Ήθελα να κάνω να φτιάχνω παιχνίδια. Και να παίζει τώρα. Πολύ σημαντικό. Τι σημαίνει να παίζει στο browser χωρίς plugins. Τι σημαίνει JavaScript. Εδώ έχουμε ένα ωραίο workflow πώς είναι να παίρνεις JavaScript. Και αν θέλει να το λύσουμε στο γλυκό να καταλαβαίνω. Έψαξα λοιπόν σε ίντερνετ πώς μπορούμε να φτιάξουμε ένα 3D engine που να παίζει σε browser, γιατί έπρεπε να παίζει σε browser χωρίς plugin. Και βρήκα ότι πολλοί ήταν στη θέση που είχα εγώ, ότι δεν θέλω να φτιάξω 3D engine σε browser και δεν θέλω να αυτό που είπε ο Brendan Eich, ο JavaScript ήταν το JS είναι η assembly του web. Και όντως πολλοί υποστηρίζουν ότι τώρα πια η JavaScript είναι το assembly του web. Μπορούμε να προγραμματίσουμε σε άλλες γλώσσες, σε σωστές γλώσσες και να κάνουμε compile σε JavaScript. Και πολλοί το χρησιμοποιούν έτσι. Έτσι λοιπόν έψαξα για άλλες γλώσσες και βρήκα τη Hubs, η οποία είναι γλώσσα με classes, interfaces, inheritance, έχει lambdas, έχει type parameters, strictly type, έχει macros, είναι μια κανονική γλώσσα. Το Database Operation που χρησιμοποιήσαμε για το Game Engine, η ιδέα μου ήταν η εξής. Διάβασα κάποια άρθρα, τα οποία κάποιοι προσπαθούσαν να κάνουν, να δομήσουν ένα παιχνίδι σε objects. Objects τα οποία μπορούν να αποθηκεύονται σε XML αρχεία. Και είπε, σε ένα paper το οποίο μπορείτε να το δείτε άμα ψάξετε το Britain Hammer, ότι άμα έχουμε τα objects form, entity, space, action και state και τα δομήσουμε σε ένα XML, μπορούμε να περιγράψουμε οποιοδήποτε παιχνίδι. Και αυτό χρησιμοποιούμε αυτή τη στιγμή. Τα XML αρχεία, όπως ήδη τα χρησιμοποιούμε, όχι απαραίτητα XML, αλλά τα markup αρχεία, τα χρησιμοποιούμε τώρα το πιο σημαντικό HTML και JavaScript. Η ML μας δίνει το structure και η JavaScript μας δίνει τα actions. Αυτό μας μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε και για να περιγράφουμε παιχνίδια. Όχι μόνο graphical user interfaces ή HTML γλώσσες. Το ίδιο χρησιμοποιεί και η ActionScript, το Flex, το οποίο έχει το XML, το οποίο κάνει την περιγράφηση στα GUI και την ActionScript για τη λογική. Το ίδιο όμως μπορεί να χρησιμοποιηθεί για να δημιουργήσει όλα τα παιχνίδια σε μια γλώσσα η οποία είναι πιο εύκολη να γραφτεί και κατανοητή. Και φυσικά μπορεί να τα βάλεις όλα σε μια αρχή και να έχεις το Database Operation το οποίο θέλει. Λοιπόν, και αυτό μας έφερε στην Spark. Τα κεντρικά μας παρουσιάζουν κυρίως είναι ότι ναι, είναι το B, είναι cross-platform. Δεν χρειάζεται προγραμματισμό, αλλά άμα θέλεις να προγραμματίζεις, σου λέμε ναι, μπορείς να προγραμματίσεις, ο καθένας στο είδος του. Αυτά είναι μερικά από τα features της Spark. Θέλω να σταθώ επίσης στο multiplayer. Και στα δύο τελευταία, στο 6 workflow modes και customized editors. Ο editor που θα δείτε σε λίγο τη Spark έχει φτιαχτεί με Spark. Δηλαδή, είπαμε, αφού έχουμε ένα εργαλείο, μια engine, η οποία μπορεί να φτιάξει κάτι και να είναι multiplayer και να παίζει σε σελίδες και να παίζει και όχι σε σελίδες. Αυτό στην ουσία, γιατί να μην φτιάξουμε και τον ίδιο τον editor χρησιμοποιώντας αυτή τη game engine. Και αυτό κάνουμε, οπότε μπορεί τώρα κάποιος να κάνει customize τον editor χρησιμοποιώντας τη Spark. Και αυτό μας επιτρέπει και να φτιάξουμε πολλά διαφορετικά modes της engine, γιατί απλά δημιουργούμε το game editor σε Spark, οπότε δεν έχει παραπάνω overhead να δημιουργήσουμε και τον editor και την engine μαζί. Είναι σε cloud. Ένα άλλο feature είναι ότι μπορείς τώρα πια αφού τα παιχνίδια της Spark είναι multiplayer, έτσι και η engine μπορεί να γίνει multiplayer και μπορεί να κάνεις κάτι collaboration, να είναι εγώ σπίτι μου, να είναι εδώ σπίτι και να φτιάξουμε ένα παιχνίδι μαζί. Μπορεί να το κάνεις και offline με το internet. Και με προγραμματισμό και χωρίς. Όπως λέμε, γιατί έχουμε 6 workflow modes. Θα το πούμε αυτό αργότερα. Και το DK3D. Και μπορεί να το δημιουργήσει μια φορά και να το κάνεις export παντού. Export παντού, έτσι σε Windows και σε Mac, σε iOS, σε Android, σε Windows, σε Mac, Linux, σε browsers και Flash. Πολύ γρήγορα τα features της Spark.
Από 3D χρησιμοποιούμε, είμαστε δύο άτομα, δεν θέλουμε να κάνουμε reinvent the wheel. Από 3D χρησιμοποιούμε την Await Review στην μπροστά. Πάρα πολύ γνωστή, open source. SceneGraph, έχει Chronos, Specular Mapping, έχει Post-Processing Effects. Και από τούτη χρησιμοποιούμε τη Flambear, Sprite, Particles, GPU Filters και πάντα. Multiplayer χρησιμοποιούμε πάλι ένα open source, πολύ δεδομένο plugin που λέγεται Pomelo, το οποίο έχει και scalable support και έχει και support για το cloud. Οπότε μπορεί να χρησιμοποιήσει το Pomelo για να φτιάξει ένα live παιχνίδι, μπορεί να το χρησιμοποιήσει και για ένα MMO. Ο προγραμματισμός γίνεται σε hacks. Δηλαδή, εσύ γράφεις σε hacks και χρησιμοποιείς το Apple της Spark, το οποίο σου δίνει τη δυνατότητα να κάνεις πολύ εύκολα κάποια πράγματα που δεν χρειάζεται να δημιουργήσεις. Θα έχουμε το pathfiling το οποίο μπορεί να χρησιμοποιήσεις. Θα έχουμε για animation, για 2D, play sound, create sprite κτλ. Και ο κώδικας αυτός, επειδή υπάρχει hacks interpreter μέσα στην engine, μπορεί να το γράψει σε hacks και να παίξει και σε JavaScript και σε browser, μπορεί να παίξει και σε app. Physics, όλα τα καλά, επειδή υπάρχει χρησιμοποιούμε plugin τα οποία είναι open source και εδρεμένα. Hinges, Point, Rigid και καινούργια πράγματα, soft bodies, distackable terrain. Παίρνουμε έτοιμα πακέτα τα οποία είναι ήδη δεδομένα. Performance, εδώ θα σας πω και λίγο αργότερα, έχει να κάνει με το μπορούμε να χρησιμοποιούμε GPU accelerated γραφικά και για 2D, αλλά και για 3D. Αλλά άμα κάποιος δεν έχει GPU accelerated browser, δεν του λέμε ο browser σου είναι για τα πράγματα, λέμε ναι, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε software accelerated γραφικά και να κάνουμε κάτι παρόμοιο. Και ο τρόπος που είναι δομημένα τα παιχνίδια που φτιάχνουμε από τη Spark, επειδή τα περισσότερα είναι data ready και είναι data, μπορείς εύκολα και να κάνεις απλά κάτι αργότερα και να αφήσεις modules να κάνουν το παιχνίδι σου και πολύ εύκολα να κάνεις integration με διάφορα άλλα εργαλεία που κάνουν target το δικό σου target. Δηλαδή με JavaScript μπορείς να χρησιμοποιήσεις όλα τα library που έχουν JavaScript και μπορείς να κάνεις ένα purchase και ένα downloading και το ίδιο και για άλλα targets που μπορεί να έχεις. Δεν χρειάζεται να είναι γραμμένα σε hacks, μπορεί να είναι γραμμένα σε JavaScript. Fallbacks, πολύ γρήγορα. Το data oriented approach που έχουμε χρησιμοποιήσει λέει ότι μπορείς απλά να δομήσεις το game, να το περιγράψεις με objects και μετά απλά να το πεις αυτό το object θα έχει τη μορφή τάδε, ένα bitmap ή τάδε, ένα 3D. Οπότε δεν χρειάζεται να γράψεις το παιχνίδι σου μια φορά σε 2D και μια φορά σε 3D, να κρατήσεις αυτά τα δεδομένα, τα δεδομένα τα οποία έχει να κάνουν με το παιχνίδι και απλά να αλλάξεις αυτό που χρειάζεται, τα γραφικά. Το ίδιο και για JavaScript και Flash, επειδή οι hacks κάνουν και target σε ActionScript, πολλά πράγματα παίζουν ακόμα καλύτερα σε Flash. Οπότε γιατί να χρησιμοποιήσουμε Flash και να χρησιμοποιούμε JavaScript και WebGL, ενώ υπάρχει το StageGL που είναι πιο δεδομένο αυτή τη στιγμή. Hardware acceleration, software acceleration. Και μια πηγή τώρα είναι το ίδιο προνόμιο που έχουμε με τη hacks, επειδή κάνουμε target σε ActionScript αλλά και σε JavaScript. Άμα κάποιο πρόγραμμα παιχνίδι παίζει καλύτερα μέσω WebView, το κάνουμε έτσι. Κάτι παρόμοιο. Άμα παίζει καλύτερα με AI, το κάνουμε έτσι. Αυτό. Άφησα λίγο χρόνο για τα τέλος, ελπίζω. Ναι. Λοιπόν, τι έκανα να δεχτείς εδώ. Φανταστείτε ένα υπέροχο video. Είναι πρωτότυπο, δεν έχουμε να αρχίσει. Δεν ξέρω αν αυτό πρέπει να ρίξω. Πρέπει να ρίξω τα αγγλικά ή δεν θα πάω στα αγγλικά. So this is Spock. This is it doesn't make sense now because it makes the whole presentation, but this is it. First, you create your project name, yeah.
This is one of our workflows. So this is the newbie friendly. It's a prototype, but I'm gonna walk you through how you can create a simple game. Remember, we're in the browser right now. This is Firefox, but we could even go to Internet Explorer 8, not 6, of course. Heroes. On the bottom you see the workspaces, which now we have the beginner one, and later we're going to show the programmer one. On the left, you have a simple tree with your project, and on the right you have the library. And this is the most important one. I'm going to close this one. Excuse the bad graphics, we're still prototyping here. I'm going to create a plane. And I'm going to select the plane. And I'm going to go to textures. And you notice that in every section you have some prefabs. So we just put this texture, which is the floor. And because this is the beginner-friendly version, everything is going to be like that. I mean, to render this thing, it needs a diffuse text map, it needs a normal map, it needs shading, it needs everything. But we're going to simplify this process for the newbies. This is another one. This can save this. You can't really see them. Now I'll go back to the main scene and go and create first character. We didn't create this. This is a model from Doom 3. Now I'm going to right click the plane and scale up the ground by 100. So now we're going to put some skies for our level. This is snow sky. Are you getting this? This is another one and then another one. Now I'm going to select the area, go to the controllers, go to the keyboard. So now you see that I added the keyboard behavior to the alien. I'm going to go to the movement behaviors and add the walk behavior to the alien. So you see that this behavior is just you drag and drop behaviors into objects. So you can do this with everything. This is like Unity in some sense, but in this you made it easier for the beginner. And since we have the keyboard, which is input, and it outputs, this guy is up. And then if the correct input from the keyboard is inputted on the correct input, the correct export from the keyboard is inputted on the correct input from the walk, then you can have this guy walk. And we just want to show you that it's easy as that. It doesn't have to be complicated. It's easy as that to make a 3D game with no programming. And right now we're the only 3D engine with no programming, as far as I know. Yeah, we'll stop moving, so you just dance for you. Just one more thing, I'm going to switch to cameras. And for the third person camera, right click on it. And there's always some properties here to configure everything. We go set target alien, and this will make us watch the sky from the alien's back. And that's pretty much it for the beginner. I'm sorry for the dancing, but you can get the idea. I'm blaming the laptop, of course, it works on my machine. And of course, I have more. Το κάνουμε αυτό και μετά θα το κάνουμε στο διόφωνο. Το συγκεκριμένο prototype είναι πιο prototype από το προηγούμενο prototype. Oh yeah, English. So this is the programmer's workspace. It's not ready yet, of course. You can see the area buttons, but you can get the idea. Does this work? So anyway, this is what you see. This is the game. So this is your the library of the games, but
I haven't really seen this viewing resolution of this one. But the idea is this, that on the right you write code, and this is how the ML data structure that we mentioned earlier works. And I'm going to do something simple. I'm going to write and this created this, so it's that simple, and that's the idea, that you create ML objects, and that's how you create the game. And the end of this game, so I don't create it now for you, is this. And this is another game you can make with Spark. We created a 3D game now just to show the variance. That yes, it's an engine that can create both 2D and 3D. It doesn't have to be such a big difference. And of course, you can do it on the browser. I'm programming this game on the browser right now. You can do it with a friend. And Theodora has a laptop, a tablet, that every time I make a change, she can see the change in her tablet and create something, and then I see it. So create a game together, me with the laptop and with the tablet. Can't believe I haven't lost it. And I think that's it. Σε ρωτήσεις στα ελληνικά, έχει τελειώσει να είναι τεχνικές, οπότε καλύτερα να κλείσεις την άρχιση. Καταλάβατε όμως από την παρουσίαση μπορούμε να κάνουμε, αν κάνουμε την δεύτερη παρουσίαση στα αγγλικά, θα καταλαβαίνετε. Είσαστε εντάξει, στο έχετε κάποιο πρόβλημα. Κάνει το αντίθετο, το ποιοι δεν θα καταλάβετε. Στην ουσία αυτό, και έτσι το θέμα, δεν είναι γενικό. Ωραία, λοιπόν. Ερωτήσεις. Σε τι στάδιο τώρα, δηλαδή πόσο λίγο πιστεύετε ότι χρειάζεται να θέλετε στην παραγωγή ή το πανεπιστήμιο. Δεν είμαστε ακόμα στην παραγωγή. Αυτό είναι πλάκη στη σελίδα μας, γι' αυτό το άφησα να τρέχει. Υπολογίζουμε ότι έχουμε ανοίξει μια landing page, η οποία είναι αυτή, spark.tools, και έχουμε ανοίξει ένα beta test, το οποίο θέλουμε να πάρουμε 1000 άτομα, είμαστε γύρω στα 700, να πάρουμε 1000 άτομα, τα οποία με το περάσουμε το beta test, να τους πούμε δείτε το. Και είναι δωρεάν αυτό, γιατί δεν μπορούμε να χρεώσουμε να έχουμε κάτι έτοιμο. Το οποίο ελπίζουμε μέσα σε 3 με 4 μήνες να έχουμε να δείξουμε μια επικέντρωση. Ναι. Συγγνώμη, μου είπαν να συζητάω το όνομά σας πριν κάνετε μια ερώτηση, να γνωριζόμαστε σχέση. Πόσα είμαστε? 2. Έχουμε πάρει μια επιδότηση από ένα πρόγραμμα, ένα accelerator, το οποίο θα χρησιμοποιήσουμε για να πάρουμε 2 άτομα προγραμματιστές να βοηθήσουν στο τεχνικό επίπεδο. Οπότε στην εταιρεία, δηλαδή. Αυτή τη στιγμή είμαστε ομάδα, στις 15 του Νοεμβρίου θα είμαστε εταιρεία. Το οποίο δεν σημαίνει κάτι, πάλι είναι ομάδα μας. Ποιο accelerator? Startup Chile. Startup Chile. Οκ. Επένδυση Λουστινό. Τον ξέρω τον Λουστινό, έχουμε μιλήσει, δεν είμαστε στην ζωή, διαφορετικά πολύ. Πότε θα σηκώσει το funding? Το funding την ώρα είναι τα χρήματα που θα δώσει στα Startup τα οποία θα είναι 10 Νοεμβρίου, είναι στα 10.000 δολάρια. Και μετά με το τέλος του προγράμματος, επειδή δεν διεκδικεί κάτι το Chile, θα κάνουμε το πρώτο round για seed funding, το οποίο θα είναι, ελπίζουμε, σε περίπου 7 μήνες. Πάρτε τίποτε business στο τέλος εσύ, γιατί δεν ξέρεις τι κάνει. Οτιδήποτε δεν είναι και θέλεις να ρωτήσεις, καλέσαμε. Πόσο καιρό το Περίπου 1,5 χρόνος. Είμαστε σε καλό στάδιο. Έχει γίνει το zoom, η δουλειά η εχθρή.
Απλά δεν έχουν γίνει το interface του editor. Οπότε δεν μπορώ να δείξω πολλά πράγματα. Μπορώ να σα δείξω πολλά παιχνίδια που έχουν φτιαχτεί και άλλα 3D racing κτλ. Που έχουν φτιαχτεί. Αλλά δεν μπορώ να πω ακόμα, ορίστε πάρτε το, να φτιάξετε και εσείς κάτι. Μπορώ, αλλά δεν φτιάξω τίποτα. Πρόσεξα μια διαδικασία εγγραφής για beta keys. Πρόσεξα μια διαδικασία εγγραφής για beta keys. Ναι, είναι πολύ απλό. Πηγαίνεις στο spark.tools και πατάς give me my free beta key. Ευχαριστώ πάρα πολύ.